23ου, 7 η ώρα το απόγευμα, Ορεστιάδα. Κι άλλο φορτίο. Άλλη μια φορά να δείξουμε την αντίθεση του λαού μας στην όλο και βαθύτερη εμπλοκή της χώρας μας στους πολεμικούς σχεδιασμούς των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με τη συμφωνία του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, της Ελληνικής Λύσης και των άλλων κομμάτων μετατρέπει